Παιδιά, εγώ βγάζω content παντού, να ξέρεις. Ωραία, πες Fortnite, bro, είσαι για τον Μπούτσο, οπότε σε θέλω για content, bro, πες. Εγώ. Ναι ρε μαλάκα, ποιος άλλος? Στην Ελλάδα... Στην Ελλάδα ρε ηλίθιε. Α, ναι, πώς θα μπεις? Πλάνια ρε μαλάκα μες στο βίντεο. Γιατί κλείνει οθόνικα μου. Θα μπεις, Βίκτορα. Θα μπεις, Βίκτορα. Μπήκα, σταμάτα. Στείλε μου invite. Είμαι ανήλικος, παιδιά. Ω, Βίκτορας Βάς, πάμε λίγο. Ωραία, πάμε να βγαίνω. Πάμε να βγαίνω, να δούμε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να βγαίνω. Θέλω... Γιατί εγώ τι είμαι για τον Βίλαρο, μπρο. Παίζει όντως να μ' αγγίζουνε μαύροι όταν παίζω. Ποιος είναι, Μόγκρα Αλεξαμάρ στα αρχίδια μου, εδώ αυτό θα πω. Θες να αγγίξω κι εγώ μωρό μου. Τι είπες, πόσο χρόνο είσαι? Μωρό του, όταν το κάνετε μωρό και μπορώ. Το μάικρο καλά είναι, μ' ακούτε? Όχι, σαν να. Τώρα, δι explora. Ακούς, ρε, ακούς. Να. Ακούτε τώρα καλά? Σκάσε. Συγγνώμη. Εντάξει, τώρα φώναξε. Τώρα, δι explora. Έλα ναι. Actually. Λοιπόν, μαλάκα, έχουμε ένα Γερμανό που είναι Έλληνας αλλά είναι στην Γερμανία αλλά είναι στην Ελλάδα. Έχουμε τον άλλο τον Παπάρα που υποστηρίζει το Πασόκ. Και έχουμε και εμένα πολύ όμορφο, πολύ γαμάτο, πολύ ωραίο personality. Και τον έχω μεγαλύτερο από όλους εδώ μέσα. Τι έχετε να πείτε? Connecting. Να σου πω κάτι. Έλα. Άκουμε καλά. Ο Τόμ! Ο Τόμ το έκανε! Ο Χαμ! Ο Χαμ! Θα σου βάλω μέσα στον κόσμο. Ο Χαμ το έκανε! Ο Βίκτορα, ο Χαμ τα λέει αυτά. Παίρνε, πού μπήκαμε, πού μας έβαλες? Διένα. Ο Χαμ τα λέει αυτά, μπρο. Δεν τα λέγω. Τι, πού μπήκαμε? Πού το map είναι αυτό ρε μαλάκα? Σκάσε ρε! Σκάσε! Βίκτορ, κάνε live. Κάτσε λίγο. Αν πεις ότι είμαι μπαμπάς, θα κάνω. Μπρο, δεν είναι ο μπαμπάς, το λέω. Είσαι παπά. Μιλά καλύτερα. Ούτε αυτό δεν μπορείς. Ούτε αυτό δεν μπορείς. Ωραία, κάνε. Είναι πολύ καλός παίκτης της κάμερα ο Βίκτορας, δε! Κάνε live. Σκάσε! Τώρα κάτσε. Κάνε live, Βίκτορα. Κάτσε να κάνω live. Μπήκε ο παππούς μου μέσα ρε μαλάκα. Όπα ρε Βίκτορα. Full box. Didn't know you had it in you, bro. Τι? Πέθανα. Το είδα. Της είδα να πεθαίνει. Τι κάνεις βρε παπάρα? Μπρο, είσαι πολύ καλός μαλάκα. Too good bro, δεν μπορώ να σε κάνω να βγαίνει εσένα. Μάικ, κάνεις δύο άτομα από το yapping chat. Κάνε kick το alt και... Νούκρο θα κλέψω.
πέθανα! Α! Ρε μαλάκα. Ρε παπάρα, φύγε από πάνω μου. Ρε τι γίνεται! Πού πάω! Ρε τι γίνεται ρε! Ρε τι γίνεται! Ρε τι γίνεται ρε! Ρε πώς φεύγω από εδώ μέσα, ρε πώς φεύγω, πώς φεύγω! Βίκτορα, πώς φεύγω από εδώ! Βίκτορ, δεν με έχεις ad. Βίκτορ, κάνε με ad. Ω, εσύ έγινε αυτό ρε μαλάκα. Όχι στο Fortnite ρε μαλάκα, στο Discord. Ω, έπαιρνα full box μόνος μου. Ρε, γιατί είσαι τόσο καλός ρε μαλάκα. Άντε γάμισου. Πρέπει όντως να προσπαθήσω μπρο, τι στο μπούτσο. Ω, με πυροβολές μέσα από πόρτες. Μαμά! Ρε βλάκα, σε ποιο μπορείς να τα κάνεις αυτά? Για περ, μπρο, θα γυρίσω από Ελλάδα. Θα σε κάνω κομμάτια όλους. Τι λέω μπρο? You're telling me he's not cheating. Aujourd'hui, le fameux je te prends de tu. Μαλάκα, τι σε κάνει? Μαλάκα να κάνει dominate, να κάνει dominate, όταν θες! Πάμε στο άλλο VC. Ποιο VC? Για πελό την Aver 2. Θα σε βάλω και σε ένα τότε. Ποιο βυσί ρε? Σε ένα άλλο. Σε ένα Yapkin. Καλά έτσι είσαι, εντάξει. Θα το θυμάμαι Βίκτορα. Πάμε στο άλλο VC, Βίκτορα. Κάτσε, πώς πήρες owner του group? Ποιο βυσί? Στο άλλο! Εδώ πέρα που σε έκανα ad. Στο Discord. Ναι. Είχαμε. Έλα λοιπόν, πάμε ξανά Fortniteάκι.
Λοιπόν, έλα σε γαμάω. Πού είναι ο Βίκτορας? Περιμένω να κάνω κάστα. Ο πιτογυρούλης. Κάτσε ρε μαλάκα χρυσαγίτης. Ρε πιτογυφτούλη μου είσαι ρε. Κάνε, ρίξε 3, ρίξε 3. Παίζει φόρτο. Ρίξε 3. Σιγά μην ρίξω Λοιπόν. 3, θα ρίξω για 13. Εάν έχεις τα αρχίδια, all in. Γιατί δεν βάζω το clicker? Γιατί... Κάντε κάποιος all in, άμα αν δεν έχετε κάνω- bullet. Γιατί πρέπει να είναι precisely να το βάζεις. Να το. Κάνε all in, Γιάννη. Το έκανα. Μεγάλο. Κάνουν lean. Θα γαμηθώ. Εγώ Αλλά- δεν Εγώ, ωραία κι εγώ lean. Πόσο έβαλες ρε μαλάκα? Οπα. Όχι κέντρο μαλάκα. Όχι κέντρο. Κέντρο πάει. Όχι ρε μαλάκα. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Να ζήσεις Βίκτορα και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άστρα πολλά. Έλα μαλάκα. Έλα. Ω μαλάκα. 500 Never stop εκατομμύρια gambling παλιά, ρε. bro. Να το, 10. Έλα ρίξα πράγμα ρε Βίτο, bro. το ξέρεις ότι ο τότε είναι Ελλάδα τώρα. Έλα, γιατί, διακοπές είναι. Είναι Ελλάδα τώρα, δεν είναι Εβδομάδας πλέον. Μαλάκα. Ω, και τώρα. 100 μαλάκα. Ένα τρέξει εκατομμύριο. Μαλάκα αυτό δεν είναι gambling, αυτό είναι νικάω ξέρω εγώ. Ρόμπλο. Τι. Μαλάκα, πώς λέγεται αυτό, Στο τώρα gambling θέλω να πάντα πάω. νικάς. Τώρα κάνε το στα IRL. Θα πάω. Θέλω 1000 ευρώ. Πάμε. Με 1000 ευρώ στο τσίκι. Μόλις γύρισα Καβάλα, από θάλασσα ένα- τα μαλάκια, έχω Καζίνο. τα ψωμιά μέσα στο κεφάλι μου. Τότε που είσαι ρε μαλάκα. Τι να. Πού είσαι? Αλεξάνδρεια. 25. Υπάρχει τέτοιο μέρος. Ναι, δίπλα όλα. Από εκεί δεν είσαι. Χάμλαν το Alexander the Great. Έλα, κοντά δεν είσαι. Δεξιά από μαλάκα που είναι η μόνη Αλεξάνδρες και είναι την ονόμασε ο Μέγας Αλέξανδρος. Λέω ρε μαλάκα, όταν είσαι στην Ελλάδα πέλα κοντά δεν ζήσεις. Πέλα. Στην Αλεξάνδρεια πάω πάντα πηγαίνω. Και εμένα. Πού ζούσες? Αλεξάνδρεια. Αλεξάνδρεια Μαθίας. Μαμά. Μου βαράνε. Έλα ρε μαλάκα. Ναι, πολλά σπεστρίκες να ζήσεις μπρο. Κάτι γούστος έχει γεμίσει εδώ μέρα μαλάκα. Μου κάρτασε. Γερμανίδες. Τι έγινε πάλι? Κάσε ρε μαλάκα. Κάσε. 25 κι άλλο 25. 10. Μαλάκα, παίρνω Toki Motivation. Πώς βγαίνω από εδώ ρε? 10-10. Τι λέει, τι λέει. Έχω πάρει σχεδόν token, ναι. Βάλα το clicker, πίστεψέ με. Βίτο, Ως νίκας. Βλάκα. Ποιος το έκανε αυτό? Γενικά. πήγες άλλο. Ποιος το Σαν να έκανε? μάκ. Βάλε τριπλό, βάλε κι άλλο, βάλε 6-2. Πίστεψέ με, βάλε 6-2. Έκανα ήδη ρε bro, 4 τετράγιζινο. Βάλε κι άλλο, 6-2. Έχω κάνει σχεδόν cash out από για token. Βάλε 6-2. Για σένα. Όχι μπρο, πρέπει να βάλω άλλο ένα, άλλο ένα. Βίτο, Βίτο. Άλλο ένα, No άλλο balls, ένα, δεν άλλο ένα, είναι. γρήγορα, γρήγορα. All in. Άλλο ένα. Βάλε άλλο ένα. Άρε πουτάνα δεν μπορείς να χτίσω. Έκανες all in, έκανες. Όχι, όχι. Δες τώρα, θα δείξεις 10 το στάριο, δες τώρα. 3, 2, 1. Το έκανα. Πού πήγε? Πήρα token. Όταν Είναι παίρνεις, αυτό. όταν φτάνεις ένα 5-6 εκατομμύριο, παίρνεις Τώρα σε Α, γαμάω. τρώγαλα. Φάτε γαλατά μου. παίζουμε. Το ένα το Κάλμα ρε έκανε. Ρόι, Ζαβγίρι. Οι λόγοι που μου πονάνε. Και απλά σου λέει πόσο καλά είσαι, πόσο μπροστά είσαι, πόσο έμπειρος είσαι η gambler. Ο μπρο πήγε μείον. Τι λέει, τι λέει. Αλλά δες πόσες μπάλες πέφτουνε ρε bro.
Δεν είναι μείον αυτό. Έτσι αρχίζει ο σωστός δικά μου λέει. Έλα, 100, 100. W. 100 σημαίνει W. Your enemy is not cheating. Βάλε κι άλλο ένα, Άρα μπρο, τα βάλε κι άλλο τράπλα. ένα. Μην είσαι τόσο τσιγκούνες, μπρο, βάλε κι άλλο ένα. Θα γίνει 100 μετά, θα κάνω 100. Ναι, μου στείλε αυτό. Γάλα. Με τα token τι κάνει. Είσαι γκάνγκστερ. Έλα. Έλα, ρίξε πράγμα, πιτογυρούλη. Βάλε κι άλλο ρε τσιγκούνι, βάλε 500. 500 βάλε. Βάλε 500. Βάλε 500. Όχι το βάζω. Σε παραδέχομαι να περάσει το τύρι. Βάλε 500, βάλε τώρα 500. Βάλε τώρα 500 ρε. Το περάσω εύκολα ρε μάλλον. Βάλε τώρα 500. Τι έγινε ρε μαλάκα. Έλα, 100. Έλα πάμε. Έλα, ρίξε πράγμα, ρίξε. Ο σκοπός μου να περάσει το χάμστερ 51 δις. Ο Χάμστερ είναι ο Σωτήρης. Ξέρω. Όχι το τύρις είναι, ναι. Όντως είναι ο Σωτήρης. Ναι. Μας έκανε join. Δεν έχει δουλειά. Ποιος ρε. Ο κολότουρ. Γάλα. Το τσιμπούκι womp womp. Αυτός μας έστειλε εμένα και τον Άλεξ σε DM womp womp. Από το πουθενά. Τέτοιος είναι. Δεν έχει. Τέτοιος μαλάκα χτυκιάρης, δομιάρης, ρεπτούλης, τσιγκούνης. Έλα ρε μαλλιά. Ρε. Τύρι. Δεν έχω ντρός. Πώς λέγεται ο- πάντα Τελικά. πώς λέγεται το game. Εμένα η πούτσα μου είναι πάντα σκληρή. Remake. Ποιος έβαλε το μόγκα. Κάντε Πείτε είσαι γκέι. Ναι. Ναι. Παιδιά μου ακούω, πείτε λόγω ξανά. Πού πήγε. Έφυγε. Ώρα για double, ώρα για double. Θα κλάσω.